δυνατότητα να του θυμούσε. Όχι πάντα, είπαμε. Μα σα παρακαλώ. Αυτό το λύσαμε. Μία πηγαίνουμε έτσι, μία πηγαίνουμε αλλιώ. Έτσι γινόταν πάντα και έτσι θα το συνεχίσουμε. Έκλεισε αυτό το ζήτημα. Πάντα και κλείνει αυτό το ζήτημα. Σα παρακαλώ λοιπόν. Κύριε Ισηγητά, κύριε Αλιφέρη, θα σας πει ο κύριος Αλιφέρης που το είπε και προηγουμένως και δεν τα ακούσατε. Μία πάμε έτσι και μία πάμε αλλιώς. Έτσι συνηθίζεται, δεν υπάρχει νόμος γι' αυτό, δεν υπάρχει κανονισμός. Κύριε Αλιφέρη, εντάξει, δεν πειράζει, γιατί υπάρχει άλλο πριν ημερησίας. Άρα μετά θα πάμε αλλιώς. Τις οδηγίες του. Ανάρτητη σειρά, δηλαδή να αρχίσει πάντα από μια ίση, ανεξάρτητα από το δεν έχει κανένα θέμα. Το θέμα είναι ότι εδώ το φάκελο αυτό, το οποίο δεν το φέρατε να τον δούμε, έπρεπε να υπάρχει η βεβαίωση της τσαρματίας υπαλλήλου του Λιβενικού Ταμείου να λέει ότι αυτή οφείλει αυτό το ποσό. Τα αποφύγατε και αυτό. Δεν υπάρχει μέσα. Αν υπάρχει πέρα. Δηλαδή, ερχόσαστε. Το είπα, δεν υπάρχει. Μα αυτό δεν υπάρχει, δεν λέει τίποτα. Άμα δεν υπάρχει, ή τα φέρνετε που με κουρδί, ή τα φέρνετε και θα λέει κουστάει 10.000, 5.000. Όχι, δεν υπάρχει. Έπρεπε να υπάρχει χαρτί που να λέει την κατάσταση. Εγώ, επί 20 χρόνια, 19 χρόνια που είμαι εδώ, πάντα δίναμε στο χαρτί. Αλλά πάντοτε φροντίζαμε να εισπράξει ό,τι υπάρχει. Εσείς αυτό έχετε κάνει. Το Ελληνικό Ταμείο, ένα κομμάτι που είναι στο χώρο 8 μέτρα που ζουν από τη θάλασσα και τα από πάνω, τα εξήγησε στο Ελληνικό Ταμείο, ο οποίος καήκας δεν μπορεί να το καταλάβει, επειδή είναι δρόμος, το μήνυμα είναι μόνο δρόμος. Μην μπαίνετε στα προσωπικά τώρα. Αναφέρεστε τώρα προσωπικά. Ούτε ο Δήμος, ούτε το Ελληνικό Ταμείο. Κύριε Σκαλίτα Γιώργιος, ναι, κυρία Κοράλη, ναι, η σύμβουλη από εμάς, κυρία Μητσοκούλου, θα το πάμε ένα-ένα. Κύριε Μάγκυρα. Λευκό. Λευκό, κύριος Μάγκυρας. Κυρία Κουτουζή. Κυρία Κουτουζή. Προχωράμε. Αποχώρησε ένα λεπτό. Ναι, δεν είναι στο θέμα, παύλα. Όχι, λες αποχώρησε. Αποχώρησε, ναι. Αυτή στα πρακτικά, αφού δεν απαντάει κανείς. Γι' αυτό τα γράφω αναλυτικά. Λοιπόν, εγώ το ψηφίζω με την επιφύλαξη ότι θα έχει εξοφλήσει αυτά που πρέπει το παράβολο και τι είναι αυτά. Και όσον αφορά την αίτησή της στο Λιμενικό Ταμείο, αυτή αναλόγως πώς θα εξελιχθεί. Γιατί αν θα βεβαιωθούν ή δεν θα βεβαιωθούν, αυτό δεν αλλάζει κάτι. Αλλά να μην δοθεί άδεια αν δεν εξοφλήσει αυτό το παράβολο που πρέπει να βάλει. Και δεν είναι θέμα παράβολο. Τι είπατε για να πει που θα φέρει. 75 ευρώ το παράβολο είναι ή τα αυτά που κουστάει. Και το παράβολο. Είναι και το παράβολο. Το παράβολο είναι αστείο ποσό. Όχι, και αυτό επί του τυπικού. Εγώ το ψηφίζω με αυτή την προϋπόθεση. Αν μέχρι την Παρασκευή, όποτε είναι να πάει να γίνει το πανηγύρι, δεν ξέρω, να δεν έχει πληρώσει το παράβολο, γιατί στο Λιμενικό Ταμείο πάνω έχει κάνει την αίτησή της. Τι αίτησή της θα απολυθεί προφανώς εξ όσων μας είπανε και θα παραμείνει βεβαίωση της οφειλής. Αυτό δεν κάνει τίποτα ο Δήμος εκεί. Αλλά όσον αφορά το τυπικό. Παραβαίνεται ο νόμος. Όταν κουστάει, του δίνει άδεια. Για δύο μέρες μιλάμε για συγκεκριμένο πανηγύρι. Δεν μιλάμε για τις εξαπλώσεις στην παραλία. Για μισή μέρα. Τέλος πάντων, εγώ είπα, το ψηφίζω με αυτή την προϋπόθεση, το να ολοκληρωθεί εδώ το παράβολο και ό,τι προβλέπεται στην αίτηση. Κυρία Μάντιλα. Ναι. Κύριε Ζρούγκα. Ναι. Κύριο Καϊκά Παναγιώτη. Λευκό. Λευκό, κύριο Καϊκά. Κύριε Ζεξέρη. Ναι. Κύριε Ζεντέλη. Ναι. Κύριε Παπαδόπουλε. Ναι. Κύριε Τσούκα, ναι. Ναι, κατά πλειοψηφία. Λοιπόν, να κάνουμε ένα πεντάλεπτο διάλειμμα. Έχουμε δύο λευκά, μάλιστα. Ορίστε, κύριε Σεξέρη. Όπως σας έχω δηλώσει, λόγω προσωπικού προβλήματος. Θα σας εκπράσουμε για τα συλληπιτήρια μας για το 2. Και ένα λεπτό σου 3. Κατά Ναι. Δεν είσαι, δηλαδή είναι δύο λευκά πίνα σύντα,
Άρχεται η επαναληφθής σας συνεδρίαση, η διακοπή σας, συγγνώμη. Ο κύριος Ιξέρης, όπως μας είπε, αποχώρησε. Προσήλθε η κυρία Κουτουζή. Από όταν εξακολουθεί να είναι ο κύριος Πάνου και συνεχίζουμε. Έχουμε το πρώτο θέμα της σημερινής διάταξης. Σύμφωνα με την πρόσκληση, είναι η αίτηση της μειοψηφίας συνολικά. Θα μας το εισηγηθεί ο επικεφαλής, ο κύριος Δημητριάδης. Κύριε Δημητριάδη, έχετε το λόγο. Καταρχάς, θέλω να πω δύο κουβέντες για το τι έγινε στο νεόριο της μέρης του Πάσχα. Γιατί, μάλλον, πολλοί από τους συμβούλους και ίσως και μερικοί πολίτες δεν αντιλήφθηκαν ήδη τι συνέβη. Λοιπόν, επί τέσσερις μέρες, από το Σάββατο, από την Κυριακή το πρωί μέχρι και την Τετάρτη, όλα τα λίμματα του Δήμου και του Δήμου Γαλατά και της πόλης του Γαλατά χυνόντουσαν στον Νεόριο στην άσφαλτο. Δηλαδή, υπερχείλιζαν τα φρεάτια που ήταν επί της οδού και διαχέονταν καταρχάς στην άσφαλτο, μετά από τη μεριά της παραλίας, από τη μεριά την άλλη που είχε και κάτι σπίτια κοντά και ένα ποτάμι. Μιλάμε για το αντιλοστάσιο που είναι λίγο μετά το ξενοδοχείο Παύλου και πριν την πολυκατοικία. Και βεβαίως όλα αυτά τα λίμματα κατρακυλούσαν στη θάλασσα και κατρακυλούσαν έρευνα με τεράστια ορμή. Το ίδιο πράγμα ακριβώς έγινε και πέρσι, αρκετές φορές. Και παρόμοια πράγματα έχουν συμβεί πάρα πολλές φορές εδώ και δύο χρόνια. Λοιπόν, θα κάνω μια σύντομη εισήγηση τώρα στην πρώτη μου τοποθέτηση και αναλόγως δεν ξέρω ποια θα είναι η ανταπόκριση της παράταξής σας στην αίτηση που έχουμε υποβάλει. Ελπίζω να μην χρειαστεί να επανέλθω και να αρχίζω να δείχνω φωτογραφίες, να αρχίζω να δείχνω τι συμβαίνει από το 2011 μέχρι τώρα, για τα οποία δεν έχετε κάνει τίποτα. Και μάλλον δεν έχετε κάνει. Έχετε καταψηφίσει τις προτάσεις που κάνουμε εμείς. Οι οποίες, ας πούμε, ότι μπορεί να είναι και λάθος προτάσεις, μπορεί να μην είναι σωστές, μπορεί κάπου να πάσχονται. Πάντως δεν έχετε κάνει κάτι άλλο που να είναι το σωστό για να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα διαιωνίζεται. Και επειδή κάναμε λόγο πριν και για τα ποινικά θέματα, αλλά δεν είπα συγκεκριμένα για το δημιουργικό, θα πω ότι σας έχω πει ότι αυτό το θέμα το έχουμε πάρει στον εισαγγελέα. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Και μάλιστα, σας έλεγα και άλλες φορές ότι τα πρακτικά συνεδριάσεων που συζητάμε κτλ. Πηγαίνουν στον εισαγγελέα και είναι τα αποδεικτικά στοιχεία για μας. Δηλαδή, το να γίνονται βλάβες και να φεύγουν λίμματα στο περιβάλλον, ενδεχομένως μπορεί να είναι ένα ατύχημα. Είναι κάτι που ίσως σίγουρα μάλλον στη λειτουργία ενός βιολογικού καθαρισμού είναι κάτι που μπορεί να συμβεί. Όταν όμως αυτό σημαίνει συνέχεια, επί χρόνια και δεν κάνεις τίποτα και κάθε φορά βρίσκεις διαφορετική δικαιολογία για να καταψηφίσεις τις λύσεις που σου προτείνονται, τότε αρχίζεις και αποδεικνύεται ότι έχεις την ευθύνη που δεν το διορθώνεις. Και δεν πάω να βρω τις αιτίες και πώς και γιατί έγινε και σε τι οφείλονται οι βλάβες. Ψάχνω να βρω και επιμένω στο σήμερα. Τι κάνουμε, μάλλον τι δεν κάνουμε για να τις διορθώσουμε. Και εμείς προτείνουμε. Μπορεί να τα προτείνουμε να... εδώ και τρία χρόνια έχουμε προτείνει 11 φορές τις μέρες αυτές την πρόταση που φέρνουμε και σήμερα για τη συνολική μελέτη. Κάθε φορά βρίσκατε μια δικαιολογία διαφορετική κάθε φορά για να την καταψηφίσετε. Όχι η συμβουλή, η δικαιολογία πάντα λεγόταν από τον Δήμαρχο, αλλά εσείς πρόθυμα την συνταζόρασαν μαζί με την δικαιολογία. Η τελευταία δικαιολογία και ένα σημείο αναφοράς τέλος πάντων είναι να μην πληρώσει ο Δήμος για κάτι που τέλος πάντων μπορεί να έχει προχωρήσει να κάνει περιφέρεια. Εγώ ας πούμε ότι μπορεί και αυτό και σε αυτό να είχατε δίκιο. Για να το λύσουμε και αυτό και να μην υπάρχει κανένας λόγος να πει κανείς όχι τέλος πάντων σε μια μελέτη που θα διαγνώσει τις αιτίες του προβλήματος, εμείς λέμε να πληρώσουμε εμείς τη μελέτη.
δεν έχουμε όρεξη να πετάμε λεφτά και να δίνουμε από το προσωπικό μας, ας πούμε, γιατί μια μελέτη θα είναι και κλειδί. Αλλά αφού είναι αυτό το πρόβλημα, να το ξεπεράσουμε και αυτό. Ακούω ότι ακόμα και μετά τα απίστευτα συμβάντα που γίνανε το Πάσχα, εμείς σήμερα φέραμε το θέμα του Μήτρου. Δηλαδή, αν δεν το φέραμε εμείς, και πάλι δεν θα το συζητάγαμε. Έκανα έναν υπολογισμό ότι η βλάβη που προκλήθηκε, που υπήρχε τώρα στο Ρώσικο, αν υποθέσουμε ότι χάλασαν και δύο αντλίες, συν κάτι ηλεκτρολογικά, συν κάτι άλλα, πρέπει να κόστησε περίπου 50.000 ευρώ. Και για να μην πληρώσουμε μελέτη, η οποία μπορεί να κοστίζει σίγουρα λιγότερα από 50, αφήνουμε να γίνονται αυτές οι βλάβες συνέχεια. Και όταν λέω, εμείς το έχουμε φέρει 11 φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο το θέμα που να ψηφιστεί μια σημαντική μελέτη, υπάρχουν και άλλες περίπου 10 φορές που σας λέω δεν χρειάζεται να δείξω εδώ τις εγγραφές, θα τις δείξω μετά αν αρχίζει και υπάρχει αντίλογο για αυτά που λέω. Ίσως να μην χρειάζεται να τις δείξω. Άλλες 11 φορές έχουμε βεβαιώσει και καταγγείλει την αστυνομία, 9 για την ακρίβεια, αντίστοιχα συμβάντα. Γιατί λέω 9, τις δύο πρώτες φορές δεν είχαμε καταγγείλει τίποτα. Αυτή εδώ είναι μια φωτογραφία από 26 Ιουνίου του 2011. Είναι παλιότερη. Είναι στο Ρώσικο που είναι ένα σχήμαρο. Εδώ είναι η παραλία του Ρώσικου που είναι γεμάτη λίμματα. Εδώ είναι πανοραμική φωτογραφία. Φαίνεται και η θάλασσα που είναι καφέ. Τότε δεν είχαμε κάνει καταγγελία με τον κύριο Πάνο στην αστυνομία. Δεν είχα στείλει τίποτα στον αρμόδιο εισαγγελέα. Και κάποιοι οι οποίοι σήμερα βάλλονται που ασχολούνται με τα τοπικά μέσα ενημέρωσης δεν είχαν αναφερθεί σε αυτό το θέμα. Και έτσι είναι σαν να μην υπάρχει. Εγώ έχω τις φωτογραφίες, όμως και πιστοποιούνται. Τι θέλω να πω, ότι πριν ποινικοποιήσουμε το ζήτημα και πριν αρχίσει να αναφέρεται, γιατί λίγο πολύ και το ότι παίρνει η δημοσιότητα στον πόρο, οφείλεται στις δικές μας ενέργειες. Όταν κάνεις μια καταγγελία στην αστυνομία και ένα υπόγνωμα στον εισαγγελέα, εγώ για αυτά τα πράγματα ενημερώνω και τα κοινοποιώ και τα γνωστοποιώ. Λοιπόν, από τη στιγμή όσο εμείς δεν κάναμε αυτές τις ενέργειες, το θέμα ήταν σαν να μην υπάρχει. Και περνάγανε τα χρόνια και το αφήναμε να μην υπάρχει. Από την ώρα που εμείς αρχίσαμε να κάνουμε καταγγελίες και να ποινικοποιούμε το ζήτημα, και πάλι χάσαμε άλλα 2 χρόνια, 1,5 χρόνο, που δεν κάναμε τίποτα. Εγώ λοιπόν λέω, θυμάμαι ακριβώς τα ίδια λόγια, τα είχα πει και πέρσι. Είχα πει πέρσι να το ψηφίσουμε σήμερα για η λύση που θα βρεθεί από μια μελέτη. Δεν θα γίνει αύριο το πρωί. Εδώ το διακύβευμα είναι αν θα σταματήσουν αυτά τα φαινόμενα να συμβαίνουν μετά από 2-3 χρόνια. Στην καλύτερη περίπτωση. Αλλά όσο πιο νωρίς αρχίζουμε να δρομολογούμε τη σωστή λύση, που είναι επιστημονική λύση, τόσο πιο νωρίς θα έρθει και η λύση αυτή και να τελειώσει το θέμα. Και έλεγα και πέρσι, γιατί να χάσουμε μια χρονιά, γιατί να χάσουμε κι άλλο χρόνο. Αποδεικνύεται λοιπόν ότι όσο καθυστερούμε να δρομολογήσουμε την επιστημονική λύση για αυτό το ζήτημα, χάνουμε χρόνο. Ο χρόνος αυτός δεν είναι χρόνος της πλάκας, είναι χρόνος στον οποίο η ποιότητα ζωής μας χειροτερεύει, οι ιδιοκτησίες μας, τουλάχιστον, εγώ θα έλεγα όλο το πόρο, δεν το πάω τοπικά που είναι στον Ιόνιο, γιατί μην θεωρήσει κανείς την επιδόση για την ηλικία, αυτό με νοιάζει το πρόβλημα περισσότερο. Σε όλο το πόρο υπάρχει ζήτημα. Και σίγουρα και η φήμη του νησιού, όχι επειδή το είπε ο Σκάι, επειδή ήταν έστω και ένας επισκέπτης του νησιού, είδε αυτό το χάλι που γίναμε εμείς μάρτυρες, που τα είδα εγώ και εσύ νομίζω δεν τα άλλατε, έστω και ένας που τα είδε, αυτή η φήμη είναι ό,τι χειρότερο για το νησί. Λοιπόν, δεν πρέπει να χάσουμε ούτε μία μέρα ακόμα. Η εισήγησή μας είναι πάρα πολύ απλή. Είναι αυτή που λέει με ανοιχτά χαρτιά, ούτε κρύψαμε κάτι. Μου δείξε και ο κύριος Μωρόπουλος να στείλω την εισήγηση εγκαίρως. Αλλά η εισήγηση είχαμε φροντίσει και γράφεται ίσως στο θέμα. Είναι πολύ ξεκάθαρο ότι προτείνουμε. Προτείνουμε να ανατεθεί από το Δήμο σε ανεξάρτητο φορέα να δημιουργήσει πραγματογνωμοσύνη και να συντάξει μελέτη με αντικείμενο τη διάγνωση των υφιστάμενων και μηνών προβλημάτων που αφορούν στη μονάδα του ρήπου του βιολογικού καθαρισμού και να διατυπώσει συνολική πρόταση για την επίλυσή του. Είναι ακριβώς το ίδιο που έχουμε φέρει άλλες 11 φορές και έχει φέτα ψηφιστεί.
Η εντολή ανάθεσης θα περιλαμβάνει πλήρη και ελεύθερη πρόσβαση του φορέα, του πραγματοποιούμενου, σε όλα τα έγγραφα και τους χώρους του βιολογικού καθαρισμού για όσο διάστημα απαιτεί εκείνος, ενώ το κόστος της θα καλυφθεί από την παράταξή μας. Δεύτερο σκέλος είναι ότι ήδη από τώρα θα πρέπει να αποφασίσουμε ότι οι λύσεις που θα προτείνει, στις οποίες θα καταλήγει η μελέτη, θα εφαρμοστούν. Αυτό θα δούμε από τώρα. Δεν θα πούμε να γίνει μελέτη και να χάσουμε, να περάσουν μήνες ή δεν ξέρω πόσο καιρό χρειάζεται για να γίνει αυτή η μελέτη και μόλις μας φέρει τα αποτελέσματά της να πούμε «Α, δεν θα την κάνουμε τώρα». Όχι. Είναι μαζί μας. Είναι το δεύτερο σκέλος της ίδιας πρότασης. Και το τρίτο σκέλος είναι να συμπροσδειχθεί η προβλεπόμενη Επιτροπή του Δημοτικού Συμβουλίου για τη Λειτουργία του Βιολογικού Καθαρισμού, η οποία θα αναλάβει τη συνεργασία με τον φορέα που θα κάνει τη μελέτη. Αυτό είναι απαραίτητο γιατί αυτό ο φορέα χρειάζεται με κάποιον να συνεργάζεται. Δεν μπορεί να συνεργάζεται με τον Δήμαρχο, δεν μπορεί να συνεργάζεται με τον υπεύθυνο τεχνικών υπηρεσιών μόνο. Πρέπει να υπάρχει μια επιτροπή. Η επιτροπή αυτή, είχαμε γράψει και στο θέμα και τα έλεγα από το τώρα, προτείνουμε να έχει τρεις εκπροσώπους των δημοτικών παρατάξεων, έναν εκπρόσωπο από την κάθε δημοτική παράταξη δηλαδή. Από τη δική μας παράταξη δεν είναι πολιτική επιτροπή, αλλά δεν έχω λόγο να προτείνω τον αυτόν. Προτείνουμε την κυρία Κοράλη που είναι στο αντικείμενό της. Εσείς θα προτείνετε όποιον θέλετε. Από την παράταξη του κυρίου, την Ελλάδα να μειοψηφία, το πρωτικά είναι ο κύριος Πάνο γιατί είναι μόνος του. Και επίσης, για να είναι πεταμελής επιτροπή, προτείνουμε να είναι μέλη ο κύριος Νικολετόπουλος, που είναι και αυτός ειδικός επιστήμονας, και ο Απόστολος Αναστασιάδης, και αυτός μηχανολόγος. Από ό,τι βλέπετε, δεν έχουμε και κανένα λόγο δεν κάναμε καμία σκέψη να υπάρχει μια πλειοψηφία του ελέγχου μας. Ίσα-ίσα, στην πραγματικότητα, θα έχουμε έναν εκπρόσωπο εμείς, καλό και ο κύριος Πάνου 2. Τα άλλα τρία μέλη, ο ένας θα είναι της παράταξης και τα άλλα δύο είναι δημοτικοί πάλι. Αυτή η επιτροπή είναι απαραίτητη για να μπορεί να υλοποιηθεί και να λειτουργήσει σωστά και η ιδέα της σύνταξης της μελέτης. Δεν θα πω κάτι άλλο. Ελπίζω ότι θα είναι και για εσάς ιδιαίτερα προφανές αυτή τη φορά ότι πρέπει να ψηφιστεί η πρότασή μας. Ελπίζω ότι δεν θα ακούσουμε κάποια διαφορετική άποψη ή διαφορετική πρόταση. Και να πάμε να το ψηφίσουμε. Και δεν θέλω να σκαλίσω άλλα πράγματα και να ρίξω λάδι στη φωτιά. Αλλά φυσικά, άμα διαπιστώσω, γιατί δεν έχω πληροφορηθεί τις προθέσεις, αν θέλετε να το ψηφίσετε, αν διαπιστώσουμε ότι δεν συμφωνείτε, έχω να πω και άλλο και θα ήθελα το δικαίωμα δευτερολογίας. Απλώς, επειδή για να μην διακόπτω τον Δήμαρχο, ένα μόνο ερώτημα θέλω να απευθύνω. Α, και συγγνώμη, δεν έχω ξεκαθαρίσει κι άλλο ένα ζήτημα που έχει τεθεί με το θέμα του αυτοφόρου και γιατί πήρε ο κύριος Δημήτρης αυτόφορο. Εμείς, επανειλημμένα, έχουμε υποβάλει υπομνήματα στον αρμόδιο εισαγγελέα με τα οποία ζητάμε την. Έχουμε κάνει μηνύσεις κατά παντός υπευθύνου. Δεν έχουμε κάνει μηνύσεις ούτε στον Δήμαρχο, ούτε στον κύριο Ζεντέλη, ούτε στον κύριο Κατσικάρη, ούτε σε κανέναν. Κατά παντός υπευθύνου. Ο εισαγγελέας έστειλε ένα χαρτί στον Δημοφόρου και ρώτησε ποιος είναι υπεύθυνος. Λοιπόν, ζητάμε βεβαίως και την κίνηση της αυτόφορης διαδικασίας. Κάθε φορά, όχι μόνο τώρα, την έχουμε ζητήσει και όλες τις προηγούμενες φορές, η οποία δεν κινήθηκε. Ο εισαγγελέας αυτή τη φορά έκανε ότι χρειάζεται να ρωτήσει στον Δήμαρχο ποιος είναι ο υπεύθυνος. Για να ξέρει αν επαναληφθεί το φαινόμενο να τον προσαρμόσει στην αυτοφόρη διαδικασία. Ο Δήμαρχος λοιπόν, και όχι εμείς, όπως πολύ ύπουλα και σχεδόν επίσημα κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι είπαν σε κάποιες συνεδριάσεις οργάνων, ο Δήμαρχος είπε ότι είναι ο κύριος Ζεντζέλης. Δεν το πάμε εμείς. Δεν είπε ο κύριος Δήμαρχος ούτε ότι είναι ο κύριος Κατσικάρης, όπως λέει στα καφενεία, γιατί εγώ ακούω συνέχεια και διαβάζω και όλα και στο ίντερνετ. Την άποψη φταίει η περιφέρεια. Αν φταίει η περιφέρεια, εσύ όταν σε ρωτάνε ποιος είναι υπεύθυνος για το βιολογικό, λες δεν είμαι εγώ, είναι η περιφέρεια, ο κύριος Τάδε. Λοιπόν, ή έχεις τέλος πάντων το πολιτικό ανάστημα να πεις ότι επειδή είναι δική μου η επιλογή για όλα αυτά που γίνονται με το περιφερειακό, εγώ είμαι ο υπεύθυνος. Δεν δίνεις το συνεργάτη σου. Και στην τελική, άμα τον δώσεις, δεν διανοείσαι να πετάξει λάσπη στην απέναντι πλευρά ότι αυτή ζήτησαν το αυτόφορο του κ. Ζεντέλη. Για να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα ένα πράγμα. Και τελειώνω με το ερώτημα που ήθελα να πω. Θα ήθελα μια πολύ συγκεκριμένη απάντηση από τέλος πάντων όποιον κρίνεται ότι από το Δήμαρχο έπρεπε ο κ. Ζεντέλη, εν πάση περιπτώσει, γιατί τα λύματα εκείνες τις μέρες
υπερχείλιζαν στον Αιώριο. Εγώ ξέρω ότι η βλάβη ήταν στο Ρώσικο. Γιατί υπερχείλιζαν στον Αιώριο τα λύματα? Εκεί η Αγγλία δεν ήταν χαλασμένη.